Στο φάκελο κοινή χρήση με μένα θα δείτε εκτός από το ερωτηματολόγιο με τις ερωτήσεις σε μορφή κειμένου, θα δείτε και το PDF με τα αποτελέσματα της έρευνας. Αφού το ανοίξετε, με διπλό κλικ θα το μελετήσετε και εκεί θα δείτε και διαγράμματα σχετικά με τα ποσοστά των απαντήσεων. Ο σκοπός του κάθε μέλους της ομάδας είναι να γράψει σε μία παρουσίαση που θα δημιουργηθεί από κοινού τα συμπεράσματά του, δύο συμπεράσματά του από την έρευνα αυτή, από οποιαδήποτε ενότητα επιθυμεί. Δηλαδή μπορεί να αφορά τις εισαγωγικές ερωτήσεις, τα παιχνίδια, την παρενόχληση, το χρόνο στο διαδίκτυο, τους ιούς και οτιδήποτε άλλο. Ο σκοπός είναι να μελετήσετε καλά τα αποτελέσματα και να εξάγετε δύο συμπεράσματα, πορίσματα, τα οποία μπορεί να αφορούν και συνδυασμό ερωτήσεων, όχι απλά μία ερώτηση και απλά να πείτε το αποτέλεσμα σε μορφή κειμένου στην παρουσίαση. Αφού λοιπόν το μελετήσετε καλά και τα εξάγετε, θα πάει το πρώτο μέλος της ομάδας στο νέο για να δημιουργήσει μία παρουσίαση Google. Στον τίτλο της παρουσίασης θα γράψει «Έρευνα για την ασφάλεια στο διαδίκτυο» και από κάτω θα γράψει τα ονόματα των μελών της ομάδας αλφαβητικά. Έπειτα θα επιλέξει από δεξιά όποιο θέμα επιθυμεί και θα προσθέσει από το μενού διαφάνεια, 2 διαφάνειες ή 3 αναλόγως πόσες χρειάζεται για να γράψει τα δύο συμπεράσματά του και για να βάλει και τις εικόνες, τα διαγράμματα που χρειάζεται. Εδώ θα γράψει τον τίτλο της ενότητας, για παράδειγμα παιχνίδια, και εδώ για παράδειγμα εισαγωγικές ερωτήσεις, και στο πλαίσιο κειμένου από κάτω θα γράψει το συμπέρασμά του. Από εδώ μπορεί να αυξήσει ή να μειώσει το κείμενο. Εντάξει. Και εδώ, αφού επιλέξετε για παράδειγμα τον τίτλο, μπορείτε πάνω από τη μορφή να το κάνετε σε έντονη γραφή, πλάγια ή υπογράμμιση, να αλλάξετε το μέγεθος, το χρώμα, να στοιχίσετε το κείμενό σας στο κέντρο δεξιά κτλ. Είτε από εδώ μπορείτε να επιλέξετε το στυλ της γραμματοσυράς, καθώς και το μέγεθος κατευθείαν να αλλάξει από εδώ. Τώρα, για να εισάγετε ένα διάγραμμα από το PDF, θα πάτε στην αναζήτηση στα Windows και θα γράψετε εργαλείο αποκομμάτων και αφού το βρείτε θα κάνετε διπλό κλικ. Εδώ θα ανοίξει αυτό το παράθυρο και αφού πάτε και έχετε ανοιχτό το παράθυρο όπως είναι εδώ, λοιπόν ότι θέλετε αυτό το διάγραμμα, θα επιλέξετε νέο και με πατημένο αριστερό θα επιλέξετε το διάγραμμα που επιθυμείτε. Και αυτόματα θα έχει πάει η εικόνα στο πρόγραμμα εργαλείο αποκομμάτων. Μετά από εδώ θα επιλέξετε αντιγραφή και αφού μεταφερθείτε στην παρουσίασή σας, με Ctrl και V θα κάνετε επικόλληση στην εικόνα. Και εδώ μπορείτε να αυξήσετε το μέγεθός της. Εάν για κάποιο λόγο θέλετε να είναι σε διαφορετική διαφάνεια το κείμενο και σε διαφορετική το διάγραμμα, μπορείτε να προσθέσετε άλλες 2 διαφάνειες για τα διαγράμματα. Αφού λοιπόν το πρώτο μέλος της ομάδας φτιάξει την παρουσίαση, προσθέσει τις διαφάνειές του, γράψει τα συμπεράσματά του και προσθέσει και τις εικόνες, ονομάζει την παρουσίαση με το θέμα της εργασίας και έπειτα θα μεταφερθεί στο Drive και θα δει εδώ πέρα την παρουσίαση που έχει δημιουργήσει.
θα κάνει κλικ πάνω της και στο συν θα ανοίξει το παράθυρο για να γράψει εδώ πέρα τα ονόματα των άλλων μελών της ομάδας, να μπορέσουν τα άλλα μέλη να συνεχίσουν την επεξεργασία της παρουσίασης και να προσθέσουν τα δικά τους συμπεράσματα. Μην ξεχάσετε να βάλετε και το δικό μου για να μπορώ να βλέπω την πορεία της εργασίας σας. Αφού λοιπόν γράψει τα ονόματα των μελών και προσθέσει τα email, θα πατήσει τέλος και η παρουσίαση πλέον θα είναι κοινόχρηστη. Αυτά από μένα, καλή συνέχεια και καλό απόγευμα.